Παρέξω, το έτσι ξεκινήσει το βίντεο. Εντάξει. Στάρι. Τουρνέ. Τσουμπί. Έρχεται το μέρα μπροστά. Ποπ. Σε γονατά. Οδό ψηλίκι. Ποπ. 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 Δύο μπουνιές. Περίμενε. Δύο μπουνιές τρέχουν. Ποπ. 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 Κρίστα εκποντό. Ποπ. Κάτω μπουνιά. Ποπ. Αλλάξε χέρι. Ποπ. Φιλί. Ποπ. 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 Μπράβο. Στάρι. Ναι. Αρτούσα. Εσύ, θέλει το μένα μπροστά. Του τουμψόκι. Ποπ. Είσαι το μονατά. Πρώτα και εικόνα θα κάνεις, εντάξει. Δυνατή φωνή, ξεκίνα. Στάρι. Ναι. Σπί. Τρία. Τετρά. Ατούσα. Τάβα. Ατούσα. Ατούσα. Τα κάτω έτοιμος. Με το χέρι μπροστά. Ατούσα εκεί. Χωπ. Έρχεται το μένα μπροστά. Ατούσα εκεί. Χωπ. Άει τα πόδια σου κουτσέτα. Πρώτα και πόδια έτοιμος. Πάμε. Δυνατά. Τρία. Ωραία. Α. Μaki. Μόδο. Μα. Ωραία. Ο. Κουρ. Μα. Τι. Τέχον. Τέχον. Ακίνητος κάτι. Παίρνω στο χάρο. Πάμε ξανά. Άλλη μια φορά έτοιμος. Αν τα πόδια σου λύγεις εδώ. Άνοιξε εδώ. Έτοιμος ξανά. Πρώτα και μόνο δυνατά. Άλλαξε χέρι. Ξεκίνα. Πάμε. Α. Λίγε. Μπράβο. Μaki. Ωραία. Μάτα. Ωραία. Μα. Μaki. Όπως είσαι. Ο. Κουρ. Ωραία. Μα. Μaki. Τε. Τέχον. Στάρι. Ναι. Και οι δύο δεξιπόδοι πίσω στη μάχη. Κίνηση. Κίνηση. Άλλαξε πόδι. Άλλαξε πόδι. Κίνηση. Άλλαξε. Άλλαξε. Κίνηση. Έτοιμοι. Ναι, ρηφτάκι ψηλά. Μπράβο. Το άλλο πόδι. Πάμε άλλο πόδι. Κίνηση. Τα γράφει ψηλά. Τάβα ψηλά. Ξανά. Πήγαμε. Ωραία. Κίνηση. Πήγαμε. Ωραία. Στάρι. Στάρι. Ναι. Ατούσα. Τάβα εσύ και λέγεις. Του. Και πει. Πώς δεν είναι μαμά. Πόσο χρόνο έχεις. Εντάξει μας. Τα κράτα. Πώς σε λένε. Του μπαμπά. Του μαμά. Πώς τη μαμά, πώς. Πώς τη λένε. Α, πόσο χρόνο έχεις. Και εντάξει μας. Πας-σχολείο. Α, πάντα υπότο, καλό είναι. Τι σημαίνει τα υπότο, για πες μου. Από πού είναι το υπότο, Σοκράτη, ποια φορά.
Какой страны? Так, кто из какой страны? Страны. Ωραία, πίσω πιο μάλλον. Ωραία. Φτιάχνει τα χρώματα. Τι είναι το μπλε και το κόσμο. Είναι το καλό και το κόκκινο καλό. Σίγουρος. Ναι. Και που κάνει κάτι μόνο. Αμέσως. Και αυτό σίγουρος είσαι. Ναι. Θα κράτη για μέτρα. Ανά. Μετά. Ναι, μετά. Μετά. Ωραία. Τσάρι. Ναι. Εγώ. Εσείς οι δύο μας πάτε το. Είναι ειδικό περίπτωση σήμερα. Ωραία. Θα κράτη, κάτσε εκεί. Κάτσε. Κίνηση. Αλλά είσαι πολύ. Πάμε, ναι, πάμε, πήγαμε. Ωραία. Θα βγάλεις την αντί φωνή όμως για να σπάσει. Πήγαινε και πίσω. Αλλά είσαι πολύ. Κίνηση, έτοιμος, πήγαμε. Άσε το πετύχει, δεν θα σπάσει. Πιο πίσω. Έτοιμος, πάμε. Ναι. Έφυγε κύριε, μπράβο. Στα κράτη, έλα πάμε. Δεν κοιτάς με το μπορεί να κάνει τη δουλειά του. Εντάξει, δεν θα πει τα δουλειά. Πείτε αυτή, μπράβο, δίπλα. Έτοιμος, κοιτάς. Εντάξει, έτοιμος. Ломай ее. Δυνατά, πάμε. Τρέξτε! Κάτω και μόνοι σου, πάνω γρήγορα. Не ждут. Мам. Ломай ее.